σας παιδιά! Και σήμερα θα παίξουμε το καμπόκα και θα φτιάξω τον μπαμπά μου. Ωραία, καθώς σκεφτόμουν, λέω τι να κάνω, αυτή μου εγώ τώρα στο καμπόκα. Και ξαφνικά σκέφτομαι να φτιάξω τον μπαμπά μου. Και λέω θα το κάνω βίντεο. Δεν γίνεται να μην το κάνω βίντεο, θα εκνευριστώ. Θα εκνευριστώ. Ωραία, τέλος πάντων, ας το κάνουμε. Και σύν του φτιάχνω ένα ρούχο για να το φορέσω. Πάμε να το φτιάξουμε. Ωραία. Οπότε βλέπετε έχω φτιάξει αυτό που φοράω και ένα παιδιό. Ναι, παρόλο που δεν έχω φτιάξει ένα παιδί. Μεγάλο. Το κακό είναι ότι σχεδόν όλα είναι κοριτσίστικα. Δηλαδή του βάλαμε μια άσπρη μπλούζα. Άσπρη. Θεωρείται αγορίστικο. Αυτό δεν ξέρω. Εγώ το θεωρώ αγορίστικο. Ωραία. Να του βάλω αυτό το παντελόνι. Αυτό λέω να του βάλω. Αυτό πώς με φοράει πιο πολύ τέτοια παντελόνια. Κάλτσες, όχι καλσόν. Κάλτσες. Ωραία. Παπουτσάκια. Άσπρα βέβαια, όλο το outfit άσπρο είναι. Παρόλο που τα παπούτσια του μπαμπά μου είναι μπλε. Life hacks. Αυτό θα το βάλω. Έχει πολύ τέτοιες στις μπλούζες του. Βάλω ένα ρολόι. Ένα τσιντάκι. Φυσικά αυτό πιστεύω θα ταιριάζει πιο πολύ του μπαμπά μου. Γιατί ναι, είναι του μπαμπά μου. Του μπαμπακούλη μου. Του γλυκούλη μου. Ωραία. Ναι. Ωραία. Το φτιάξαμε λοιπόν. Όπως βλέπετε, να το. Δεν θέλω να το βάλω εγώ τώρα. Για συγκεκριμένους λόγους. Ωραία, πάμε να τον φτιάξουμε. Πάμε. Πατήσου. Τι να κάνω, εγώ που πήγα, εγώ εξαφανίστηκα, εγώ παιδιά, γράψτε ρίπ, στα σχόλια, life hacks. Ωραία. Το βάλω, θα το κάνω τέτοιο χρώμα, λέω. Τώρα τα μαλλιά του μου έχει πει να τα κάνω ξανθά. Παρόλο που έχει γκρι μαλλιά, θα το κάνω ξανθά. Αυτός μου είπε ξανθά να τα κάνω. Μου το είπε. Αυτό το μαλλιά στο ρίζα να λέει είναι χάλια. Ούτε αυτά το ταιριάζουν καθόλου. Αυτά. Όχι. Αυτά. Όχι. Να θα το βάλω. Τώρα. Α, και μουσάκι. Δεν θα τον κάνω υπερβολικό, θα το κάνω τέτοιο. Μα δεν έχει πολύ μουσική ο πατέρας μου. Τέτοιο έχει, τέτοιο. Αλλά κάτσε, μην είναι τέτοιο χρώμα το μουσική του, θα ξηράσουν όλοι μόλις το δουν. Θα λένε, τι είναι αυτός. Sorry άμα ακούγεται ένας περίεργος ήχος, είναι κάτι απ' έξω. Μην το σχολιάσετε απλά. Δύσκολη απόφαση, αυτός του βάλω. Ή αυτό. Αυτός του βάλω. Είναι πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Όχι, αυτή δεν είναι. Πλέον δεν θα τη βάλω αυτή. Πλέον θα βάζω αυτή. Έχω να σας πω ότι έκανα update στο το καμπόκα. Και μπορεί να δεν θα δείτε περίεργους γείτονες τη συνέχεια. Ούτε θα δείτε Hello Kitten Friends στη συνέχεια. Χίλια συγγνώμη. Με το update δεν το έχω. Απλά το διέγραψα και το ξανακατέβασα. Γιατί το update. Ένα update ίσον καινούριο.
Σαν καινούριο. Υπάρχει λόγος. Τώρα δεν θα το βάλω. Δεν έχει σπυράκι ο πατέρας. Λέγεται βαθιά μέσα να δεις θα έχει 2 τέτοια σίγουρα. Τώρα είχα που έχω φτιάξει. Αυτό που έχω φτιάξει. Ωραία, πάλι ωραία. Φύγε. Καπέλο κάτι να του βάλω. Αυτό το είχα βάλει στις Blackpink όταν έπεσα. Αλλά και ένα update και δεν τις έχω τις Blackpink. Αλλιώς θα μπορούσα να το είχα γυρίσει βίντεο. Αλλά δεν μπόρεσα. Αλληλούια. Ο γάτος μου λέει ότι είναι μάγκικος αυτός ο τρόπος να φοράς το καπέλο σου. Αλλά εγώ λέω να μην το κάνω απλά. Να μην το κάνω. Να μην του βάλω καθόλου καπέλο, λέω. Όχι, αυτό είναι χάλια. Αφού δεν του βάλουμε καθόλου καπέλο. Καθόλου καφέλο πει. Πήγα να πω καφέλο αντί για καπέλο. Είμαι τρελή του τρελού. No. Τι ωραία είναι από το update αυτά, είναι τέλεια, είναι cute. Δεν γίνεται να του βγάλω κοντομάνικο με σκουφί. Θα μας λένε υπήρους. Είναι cute αυτό. Αυτό δεν είναι cute. Είναι cute. Τι να πω και εγώ είναι cute. Τι κάνω κι εγώ με τη ζωή μου. Πώς λέγει ο Χάγκη. Γυαλά. Πατερούλη μου, είσαι έτοιμος. Είσαι έτοιμος, πατερούλη μου, είσαι έτοιμος. Εγώ στην πραγματική ζωή δεν φοράω γυαλιά. Στο καμπούκα πάντα βάζω. Σχεδόν πάντα. Γιατί στο προηγούμενο τέτοιο δεν είχα. Ωραία. Bye bye guys. Bye. Πώς σας φάνηκε το βίντεο. Bye.